Εσείς κυρία μου είστε επισκέπτρια. Ναι. Θα μας κάνετε βίντεο. Θα σας βγάλω Και βίντεο, θα σας είστε ανεβά... Είμαι στη Λιανία Τλαμάζογλου από το Greeks of Tradition. Ωραία, πάμε. Συστηθούμε για μία ακόμη φορά, διότι διαπίστωσα ότι υπάρχει μια έκπληξη στους ακροατές. Τι ακούμε, ποιος είσαι? Γιώργος Καρτόπουλος ονομάζομαι. Ναι, Γιώργο. Είμαι στη Ζεπτό Μακεδονίας. Και στο Ταούλι Και Κινέζης Παναγιώτης. και η οικογένεια εδώ, η οποία υποστηρίζει τα παιδιά στην έξοδό τους. Μπράβο, πετυχημένοι. Σας βλέπουν θετικά, δηλαδή. Έχουμε μέλλον. Έχετε μέλλον, έτσι. Ο κόσμος σας αντιμετωπίζει θετικά. Θέλουμε να λέτε καλά. Παράδοση. Ναι, έτσι είναι καλοσύνη. Και θέλουμε να βγείτε εσείς τα παιδιά, δεν θέλουμε να βγουν οι επαγγελματίες. Άλλο οι επαγγελματίες. Έχει άλλη σημασία το να είστε εσείς μπροστά. Ωραία. Μπράβο, συγχαρητήρια στην οικογένεια και σε όλους σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.